It's staying Valentine's Day. Είσαι πειραγμένη, θέλει. Γύρισε. Γιατί η μία το ήθελε να είμαστε μαζί και όχι με την Παπαρίζου. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι μέσα στην ομάδα μου έχω ήδη πάρει μία παίχτρια, το οποίο μοιάζει πάρα πολύ το ύφος σας. Με πλήγωσες. Εύχομαι να μην σε πλήγωσα, γιατί εγώ δεν νομίζω ότι η ζωή τελειώνει το 2017. Υπάρχει μέλλον. Δεν υπάρχει καμία σαν και σένα, κορίτσι. Έχεις ακούσει καμία κατά. Δεν υπάρχει σαν και σένα. Πώς σε λένε? Χρύσα Χρύσου. Χρύσα Χρύσου. Δεν είσαι από την Κύπρο? Όχι. Αλλά είσαι από πού είσαι? Χρυσό. Είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Oh. Και είσαι 17,5. Είμαι 22. 22 είσαι. Πρόλαβα να μεγαλώσει αυτό το κορίτσι. Η αλήθεια είναι ότι έχω μία παίχτρια ίδια που είσαστε πάρα πολύ κοντά και θα ήταν άδικο να βάλω μία τόσο ξεχωριστή φωνή στην ομάδα μου. Ήταν πραγματικά σαν... Κατάλαβες τι εννοώ. Κάποια πράγματα, επειδή ο καθένας πρέπει να μαζέψει τους παίκτες, κάποιους τους κρατάς unique. Έχω τη Βερόνικα ήδη. Αμάν αυτή η Βερόνικα, αμάν αυτή η Βερόνικα. Όχι, αυτή η Βερόνικα, μια χαρά είναι η Βερόνικα και εσύ είσαι πάρα πολύ καλή. Έχεις άλλους 3 coaches σήμερα να επιλέξεις, το οποίο θα σε coachάρουν πολύ καλά. Έχεις σπουδάσει μουσική, σπουδάζεις? Ναι, σπουδάζω στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Ναι. Και υποκριτική, φαντάζομαι. Μουσικολογία. Μουσική, ναι. Μουσικολογία κάνεις ή κάποιο όργανο? Μουσικολογία είμαι. Μουσικολογία. Mm-hmm. Ήμουνα στο πανεπιστήμιο σας πριν λίγες μέρες, στο φεστιβάλ πιάνου. Διδασκές? Όχι, πήγα να δω το φεστιβάλ πιάνου. Εγώ είχα κάνει χοληψία στο φεστιβάλ πιάνου. Αλήθεια? Τα έχουμε βρει ήδη. Ένα μάθημα. Τα έχουμε βρει ήδη. Ήταν βραδιά Σοπέν, πέρασα πολύ ωραία. Έχει φοβερούς μουσικούς στο πανεπιστήμιο σου. Mm. Πολύ καλά παιδιά, πάρα πολύ ταλαντούχα. Mm. Και στο βιολί και στα όργανα όλα και στη σύνθεση και στη μουσικολογία παντού. Σωμάτα! Όπως επίσης και το μακεδονικό οδείο είναι καταπληκτικό, παιδιά. Είναι οδείο πρότυπο για την Ελλάδα. Θέλω να μάθουμε για το κορίτσι. Ναι, εγώ προσπαθώ να την πείσω τώρα που έχω βάλει τα δυνατά μου για να της δείξω ότι είμαστε σχεδόν συμφοιτητές. Άμε τα μια άλλη εποχή. Αν κάνουμε. Κερδίζει δεν κερδίζει το The Voice. Θα πάρουμε τώρα την performance όπως είναι. Θα τη βγάλουμε, δεν θα τη δισκογραφήσουμε. Θα τη δώσουμε σε αυτές τις ειδικές τηλεφωνικές γραμμές που είναι το 090 που παίρνουν τέτοιο. Θα βγουν τα δίδακτρα για να πληρώσουν τα νίκια σου, τα τέτοια και τα. Ταυτόχρονα θα δουλεύουμε για την υπέροχη δισκογραφία σου να εκμεταλλευτούμε αυτή την υπέροχη φωνή, αυτό το ταλέντο, αυτό το πλάσμα το οποίο είναι γεμάτο χαρίσματα. Γιατί έχει μέσα αυτή την αισθησιακή, αυτό το. Τη γυναίκα του Ρότζερ Ράμπιτ και όλα αυτά τα πράγματα τα οποία μας λείπουν τόσο πολύ. Σε ποιο έτος μουσικολογίας είσαι, Χρύσα? Τέταρτο. Θέλει να ακούμε? Τέταρτο. Τέταρτο. Τέταρτο, ναι. Πολύ ωραία. Θα πάει και πέμπτο. Ωραία. Χαίρομαι θα πάει και πέμπτο. Θα έχουμε την ευκαιρία τότε να επισκεφτώ το πάλι το πανεπιστήμιο σας και να με ξαναγήσεις εσύ πια ως coach ή ως συνεργάτη σου, όπως θες πες το, αν έρθεις στην ομάδα μου. Γράφεις και τραγούδια? Ναι, γράφω. Κι εγώ γράφω τραγούδια. Θέλεις να δοκιμάσουμε να φτιάξουμε κάτι για σένα για το επόμενο στάδιο, αφού πέρασες σήμερα? Α, πρέπει να περάσω σε σένα απαραίτητα. Κοίταξε, όπως βλέπεις δεν εκβιάζω καμία κατάσταση. Αλλά εγώ ως coach προτείνω να συνεργαστούμε, να γράψουμε κάτι μαζί. Δεν είπα, μπορείς να το κάνεις και με κάποιον άλλον, προφανώς. Ναι. Χρύσα μου, αυτός γράφει πρώτα τραγούδια τον εαυτό του. Εγώ που δεν γράφω, μπορείς να έρθεις με μένα να γράψεις εμένα τραγούδια? Σου έχω γράψει τραγούδια. Τι? Μου έχεις γράψει τραγούδια? Ναι, θα στα δώσω. Ναι, σ' αυτόν θα κάνει τραγούδι. Δεν το ξέρω όμως. Δεν το ξέρεις, όχι. Θα το μάθεις. Είναι σίγουρο πλέον θα το μάθω. Τώρα που είσαι εδώ, κορίτσι μου, καλώς ήρθες στο Voice καταρχάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι στο Voice.